Καλησπέρα σε όλους, είμαι ο Δημήτρης. Στο σημερινό βίντεο θα εξετάσουμε την αγορά γραφικής ύλης και τον τρόπο με τον οποίο καταγράφεται λογιστικά. Η γραφική ύλη αποτελεί ένα συνηθισμένο λειτουργικό έξοδο μιας επιχείρησης, καθώς περιλαμβάνει αναλώσιμα που χρησιμοποιούνται στην καθημερινή της λειτουργία. Θα δούμε πώς αντιμετωπίζεται λογιστικά και ποια είναι η σωστή εγγραφή στα βιβλία της επιχείρησης. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα, έχουμε αγορά γραφικής ύλης επιπιστώσει από τον προμηθευτή Πέτρου και Σία Όμικρον με παραστατικό ΤΑΒ ΔΑ 950. Η αξία της γραφικής ύλης είναι 1000 ευρώ, ενώ ο ΦΠΑ 24% ανέρχεται σε 240 ευρώ. Έτσι, το συνολικό ποσό της συναλλαγής διαμορφώνεται σε 1240 ευρώ. Η επιχείρηση δεν πληρώνει άμεσα, αλλά δημιουργείται υποχρέωση προς τον προμηθευτή για το συνολικό ποσό. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα, η λογιστική εγγραφή είναι η εξής. Χρεώνουμε τον λογαριασμό 6407000324 γραφική ύλη και λοιπά υλικά γραφείου με 1000 ευρώ και τον λογαριασμό 5400002924 ΦΠΑ εξόδων δαπανών 24% με 240 ευρώ και πιστώνουμε τον λογαριασμό 5008000000 προμηθευτές εσωτερικού Πέτρου και Σία Όμικρον με 1240 ευρώ. Αν βρήκες ενδιαφέρον το βίντεο, μην ξεχάσεις να κάνεις μια εγγραφή στο κανάλι μου. Αν θέλεις να δεις κάποιο συγκεκριμένο θέμα στη λογιστική, στο Excel ή στο Payroll, γράψτε μου στα σχόλια να το καλύψουμε σε επόμενο βίντεο. Σε ευχαριστώ που με παρακολούθησες.